Δεν έχεις πρόβλημα να τον ακολουθάς, να τα κουμπώσεις. Όχι, αυτό σου είπα, δίνεται εσύ μόνο. Τόση ώρα που κάθεστε εδώ πέρα το είχατε φτιάξει. Καλά, πού να φανταστώ τώρα ότι θα πήγαινε. Θα τα είχαμε φτιάξει όλα μάλλον. Στην κράση κολλάει. Δεν θέλουν να μου σφίξουμε αυτό μετά, ρε. Θα σφίξουμε μετά, τώρα δεν έχουμε πένσα, τι να κάνουμε τώρα. Δεν μου λες, αργά μπορεί να το κάνει μια φορά. Για αργά δεν γίνονται αυτά. Έχω μάθει έτσι. Δεν καταλαβαίνουμε τίποτα όμως. Πώς θα σε βοηθήσω, ρε. Να σας φέρω μια πένσα. Πένσα τα σφίγγεις σήμερα. Δεν προλαβαίνει να τα σπίτι με την πέρσα. Κάτσε να το τραβήξω πιο κοντά. Θα το βάλω slow motion μετά, σου πω εγώ να δεις. Μην κοιτάς τώρα δηλαδή. Ο Ναπολέον δεν προλαβαίνει να τα κατζώνει. Να σας φέρω πένσα. Μα είχες. Ναι ρε, θα τη χρειαστούμε αύριο. Λοιπόν, κάτσε να το οργανώσουμε καλά, περίμενα. Τουλάχιστον θα δώσουμε τα 100 σήμερα. Σήμερα, όταν πρέπει να βγούμε το κρασί μας να δεις τα 100 έτσι. Σου βάλω και λίγο κρασάκι. Όχι ρε, θέλω να κρασιά. Άσε, να μην σε το κρασιά. Ωραία και αυτά. Απλά εσύ τα πέντε πού τα βάζεις. Αυτά... Πού τα βάζω. Εντάξει. Βάζω τα εκεί. Αλλά τα βάζω από έξω. Μην πειράζει που τα βάζω από έξω, Όχι ρε. Να μας φέρει 3 πένσες για να το προλαβαίνω. Τι 3 πένσες εδώ σε κάνει. Πραγματικά μεραστικό να τραβάει. Να δείτε ποιον έχουμε για καπετάνιο. Λοιπόν, το μάθημα τελείωσε. Όποιος κατάλαβε και όποιος είδε, είδε.